Το agency είναι το πιο ολοκληρωμένο business του GTA Online, με μοναδικές παροχές και έχει 3 τρόπους ενεργητικού εισοδήματος, κάνοντας mission, συν το παθητικό εισόδημα από το χρηματοκιβώτιο, και αποτελεί σχολείο για κάθε νέο παίχτη που θέλει να μάθει το gameplay του παιχνιδιού. Ενώ είναι απαραίτητο και για παλιότερους παίχτες, ειδικά αυτούς που παίζουν σε public lobby. Πάμε να δούμε πώς αγοράζουμε. Για να το κάνουμε αυτό, ανοίγουμε το κινητό, πάμε στο Dynasty 8 και από εδώ επιλέγουμε location. Δεν υπάρχει κάποιο πραγματικά κακό, αλλά 2 είναι αυτά που ξεχωρίζουν. Το Little Seoul, που είναι ιδανική επιλογή για κάθε νέο παίχτη και με τα απαραίτητα modification θα του κοστίσει λίγο παραπάνω από 3 εκατομμύρια εάν είναι σε κανονική εβδομάδα, αλλά ειδικά αν είναι σε εβδομάδα με έκπτωση πρέπει οπωσδήποτε να το πάρει με τα modification που θα δούμε σε λίγο. Υπάρχει και το Havoc, που είναι το πιο ακριβό, αλλά είναι το καλύτερο σημείο, ειδικά για τα security contract και το contract του Dr. Dre. Και είναι η καλύτερη τοποθεσία γενικά. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι τα modification. Με το armory και το accommodation να είναι αυτά που πρέπει να αγοράσει οπωσδήποτε κάποιος νέος παίχτης. Ενώ το vehicle workshop είναι απαραίτητο και μοναδικό στο παιχνίδι, δεν υπάρχει αλλού. Το agency είναι το σημείο που σπονάρεις όταν μπαίνεις στο παιχνίδι για να φορτώσεις snack και armor και έτσι να ξεκινήσει τη μέρα στο Los Santos ή πριν ξεκινήσει κάποιο πολύ σημαντικό mission. Armory είναι ότι και το ammunition που θα βρεις στο δρόμο και από εδώ μπορείς να αγοράσεις rebreather και night vision. Δίπλα στον πάγκο έχει δωρεάν σφαίρες για κανονικά όπλα. Εδώ αριστερά είναι το gun locker για να ξεσκαρτάρεις τα όπλα που δεν θέλεις και να εμφανίζονται μόνο αυτά που θες. Ενώ ο πλουργός μας είναι για να αγοράζεις σφαίρες, explosive, armor και οτιδήποτε άλλο θα έπαιρνες από το ammunition. Συν ότι εδώ μπορείς να αγοράσεις σφαίρες και να μοντάρεις τα ΜΚ2 όπλα σου άμα έχεις κάνει το research στο bunker. Οπότε εδώ όλα όσα χρειάζεσαι τα βρίσκεις μαζεμένα πριν ξεκινήσει μια μαχητική μέρα. Και με το agency όλα αυτά θα τα χρειαστείς. Επειδή από τον υπολογιστή που βρίσκεται κάτω στο γραφείο σου μπορείς να ξεκινήσεις τα security contract που σου δίνουν από 35 έως 70 χιλιάρικα με ένα cooldown 7 λεπτών. Και αν κάνεις 201 security contract θα σου μπαίνουν 20 χιλιάρικα κάθε 48 λεπτά στο χρηματοκιβώτιο εδώ. Αρκεί να μην αλλάζει πολύ συχνά lobby. Wow. Περισσότερα για αυτά θα δεις τα βιντεάκια που έχω στο playlist του agency, όπως και για το contract του Dr. Dre, που το ξεκινάς από αυτόν τον υπολογιστή και μπορείς να βγάλεις 1.100.000 σε λιγότερο από 75 λεπτά. Μπορεί και λιγότερο αν το έχεις κάνει πολλές φορές και το έχεις μάθει. Και είναι η πιο διασκεδαστική σειρά από mission που μπορείς να κάνεις solo και μαζί με το Cayo Perico και το Diamond Casino Heist είναι από τους καλύτερους τρόπους για να βγάζεις λεφτά στο παιχνίδι. Υπάρχουν και τα Payphone Hits που είναι ο τρίτος τρόπος για να βγάζεις ενεργητικό εισόδημα από το agency, αλλά αυτά τα κάνεις από τον εξωτερικό χώρο και θα δεις σε λίγο πώς γίνεται. Στο κάτω όροφο υπάρχει άλλο ένα τραπεζάκι με snack και ο γραμματέας που σου δίνει κάποιες παροχές. Wow. Με το πιο σημαντικό να είναι το ελικόπτερο που παίρνεις εντελώς δωρεάν και μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και στα mission που ξεκινάς από το γραφείο πάνω. Θα δούμε σε λίγο τι άλλο μας προσφέρουν εδώ, αλλά πάμε μία στο γκαράζ να δούμε γιατί είναι τόσο σημαντικό. Εδώ κάτω μπορείς να κάνεις οποιοδήποτε μοντάρισμα θέλεις στα αυτοκίνητά σου, σε engine, λάστιχα, χρώματα, ό,τι θα κάνεις δηλαδή σε οποιοδήποτε συνεργείο, αλλά εδώ μπορείς να κάνεις τα Imani Tech Upgrades. Υπάρχουν εκατοντάδες αυτοκίνητα που έχουν προσθεθεί στο παιχνίδι που υποστηρίζουν Missile Lock Jammer. Ειδικά μετά το τελευταίο DLC του Mansion έχουν μπει ακόμα και ελικόπτερα που παίρνουν Missile Lock Jammer. Αλλά υπάρχει κάτι καλύτερο. Τα οχήματα που όταν τα αγοράζεις και γράφουν Imani Tech Upgrades και όχι σκέτο Missile Lock Jammer μπορούν να εξοπλιστούν με κάτι παραπάνω. Καταρχάς θα έχουν ή μια αλεξίσφαιρα τζάμια, δηλαδή κάποιος θα πρέπει να διάσει μια γεμιστήρα πάνω σου για να σπάσει το τζάμι, οπότε έχεις λίγο χρόνο, να σε πυροβολάνε. Παίρνουν armor plating που είναι επιπρόσθετο του απλού armor που έχουν όλα τα αυτοκίνητα και σου δίνει το πλεονέκτημα να αντέχει 4 επιπλέον εκρήξεις. Επίσης μπορείς να του βάλεις missile lock jammer για να μην σε λοκάρουν. Μπορεί να εξοπλιστούν με proximity mine που πετάς νάρκες στα οχήματα που σε καταδιώκουν, είτε είναι griefer είτε αστυνομικοί. Σε μερικά μπορείς να βάλεις και machine gun
Αλλά τα Imanitec οχήματα πρώτης γενιάς που αξίζουν πραγματικά είναι τα ηλεκτρικά. Όπως το Ocelot Virtue που παίρνεις εντελώς δωρεάν αν κάνεις τα δεύτερα mission του DAX και το Omni CGT που βρίσκεται ακριβώς δίπλα. Αυτό επειδή τα ηλεκτρικά μπορούν να αντέξουν μέχρι 12 εκρήξεις από free aim. Δηλαδή μπορεί ή να σου ρίξουν με RPG, με sticky bomb, που εκεί τα οχήματα που έχουν μόνο missile gun jammer θα καταστραφούν μόνο με μία έκρηξη. Τα οχήματα που έχουν Imanitec πρώτης γενιάς αλλά δεν είναι ηλεκτρικά θα αντέξουν μέχρι 4 εκρήξεις. Ενώ τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα Imanitec πρώτης γενιάς θα αντέξουν 12 από αυτές τις εκρήξεις. Wow. Και πιστεύω ότι είναι τα μόνα αυτοκίνητα που πρέπει να τους κάνεις Imanitec upgrades. Και είναι σχεδόν άτρωτα αν παίζεις σε public lobby. Εδώ να αναφέρω πως για νέους παίχτες μια καλή επιλογή είναι το Duke of Death που το παίρνεις εντελώς δωρεάν από το Warstock, χωρίς να του βάλεις missile gun jammer, και αυτό από την κατασκευή του, άμα το αναβαθμίσεις στο απλό armor, αντέχει 4 explosion. Οπότε για αρχή είναι κάτι καλό μέχρι να πάρεις ένα άλλο από αυτά τα αυτοκίνητα που σου είπα. Πάμε όμως στη reception να δούμε τι άλλο έχει το agency, που εκτός από δωρεάν ελικόπτερο και έξοδο με προσωπικό όχημα, σου προσφέρει teleport σε όλα αυτά τα σημεία που βλέπεις, χωρίς να αλλάξει lobby. Και πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Το teleport γίνεται με το Jubilee, ένα αυτοκίνητο που θα το βρίσκεις στο πρώτο επίπεδο του parking και είναι το εταιρικό αυτοκίνητο, μπορείς να το χρησιμοποιείς δωρεάν ό,τι ώρα θέλεις. Αλλά στην περίπτωση του teleport θα επιλέξεις που θα σε πάει, μετά από ένα μικρό animation θα σε φτάσει στον προορισμό σου και από εδώ σε εξωτερικό χώρο μπορείς να καλέσεις το Franklin, όπου η πρώτη επιλογή είναι να σου δώσει ένα security contract, αλλά δεν μπορείς να επιλέξεις ποιο, όπως θα το έκανες από τον υπολογιστή σου. Εδώ θα σου δώσει ένα τυχαίο. Μετά έχουμε τα Payphone Hit, τα οποία μπορείς να βγάζεις 45 χιλιάρικα κάθε 10 λεπτά, αρκεί να κάνεις τα bonus και δες το βιντεάκι που έχω φτιάξει μόνο για τα Payphone Hits και σου εξηγώ αναλυτικά πώς θα πάρεις όλα τα bonus. Επίσης μπορείς να καλείς το Company SUV, όπου θα στο σπονάρει όπως ο μηχανικός για να οδηγήσεις. Ενώ το SUV Service είναι όπως το Teleport, μόνο που εδώ θα κάθεσαι εσύ πίσω και θα σε πάει ο σοφέρ στο σημείο που θα επιλέξεις. Τέλος, ο Franklin μπορεί να σου δώσει και supply stats για 5 χιλιάρικα που είναι snack, armor και άμμο άμα ξεμείνεις. Ο Franklin που έχει το δικό του DLC και είναι ο μοναδικός ήρωας από τους 3 του story mode που έχει ένα πραγματικά καλό DLC. Ο Michael είχε το τελευταίο DLC του Mansion που ήταν κάτι ξεχωριστό, κάτι ιδιαίτερο, αλλά πιστεύω το agency εξακολουθεί να είναι πολύ καλύτερο property με αυτά που σου παρέχει. Ο Trevor το ξέρουμε είναι ρηγμένος, έχει μόνο το Series A Founding, ένα από τα Partner Heist. Οπότε για να ισορροπήσει λίγο η κατάσταση, περιμένουμε το DLC με τους 3 αυτούς φίλους από το Story Mode για να τελειώνει και το GTA Online με ένα ηρωικό επικό τρόπο. Το agency προσωπικά μου αρέσει επειδή σαν business είναι καθαρή, δηλαδή δεν πουλάς παράνομα πράγματα όπως με το Bunker, τα MC Business, το Acid Lab και όλα αυτά που έχουν παθητικό εισόδημα. Εδώ είναι ενεργητικό εισόδημα κυρίως, που πρέπει να κάνεις κάτι, να τα βάλεις με κακούς και είναι από τα αγαπημένα business το δικό μου και πολλών παιχτών. Πες μου πόσες φορές σε έχει γλιτώσει ένα Imanitec αυτοκίνητο από κάποιο griefer και σκέψου ότι άλλες τόσες φορές έχει γλιτώσει χωρίς να το καταλάβεις. Ευχαριστώ και τα λέμε σύντομα.